Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Brawl Stars. Έχω μείνει εδώ σε ένα τέτοιο, σε ένα star τέτοιο. Από εδώ. Εδώ. Εντάξει. Legendary bro. Έβγαλα εδώ. Skin. Gadget. Γιατί μου βάλει εδώ. Super A. Εντάξει. Μπράβο. Μου στο πάσα. Δεν ήταν legendary. Ξενέρωσα. Το χειρότερο legendary που υπάρχει είναι αυτά τα δύο. Epic skin τουλάχιστον. Ναι. Μόλις τώρα μπήκα στο Brawl Stars, αλλά δεν μπήκα, μόλις τώρα μπήκα. Είμαι ο Μόρτις, τον ξεκλείδωσα, τώρα πρέπει να ξεκλειδώσω εδώ την άλλη. Ενώ την άλλη, είναι brawler άλλη. Έτσι δεν λέγεται, έχω 21 brawler. Ουρά. Ο Γκριφ. Ο Νάνι, γιατί το μπορεί να κάνει. Το μπορεί να κάνει Νάνι, καταλάβετε τι λέω. Νάνι το μπορεί να κάνει. Τι έχω. Να βάλω την μπαταρία αυτή. 500 για το τέτοιο. Θέλω να βάλω. Δεν θα βάλω τίποτα. Τουλάχιστον τον έχω κάνει max level. Τι να παίξω, να solo showdown με τον Μόρτις. Πάω για solo showdown με τον Μόρτις. Πάω με τον Μόρτις. Οι άλλοι έχουν πάρα πολύ καλή brawler, αλλά πιστεύω να κερδίσω. Ναι, είναι πάρα πολύ θυμωμένο. Πρώτος έχασα. Ένα μπράβο μου. Μου πρέπει να το κάνω λίγο rank up το Μόρτις. Να κρατάει λίγο πιο πολύ ζωούλα του. Να μην πεθάνει γρήγορα. Το πήρα δωρεάν αυτό. Όσοι παίζετε Brawl Stars σίγουρα να το έχετε πάρει δωρεάν. Σίγουρα. Γιατί έχει βγει ένα Μόρτις κάτι. Όπως το σόντου μπορώ να πάρω εκείνο το box, να πούμε. Στο τρέκ. Εδώ που έχει έναν πεθαμένο Μόρτις δεν κατάλαβα τίποτα τι είναι αυτός ο πεθαμένος Μόρτις. Μόνο θα πάρεις, που να ξέρω, τέτοιο. Brawl Tag. YouTube, TikTok τα ξέρω, τα έχω δει. Έχω δει και εκεί το Wasabi Power. Με τα Sushi Roll. Έχω πάρα πολύ να παίξω μαζί. Όπα μπρο, νίκησε. Ποιο νίκησε? Πάω να πάρω τα τέτοια. Να πάρω εκείνα που δεν τα είχα κυκλάρει. Τώρα όντως δεν τα είχα κυκλάρει ποτέ στη ζωή μου. Στο άλλο βίντεο τα είχα κυκλάρει. Εδώ. Credits για την άλλη άκρη. Βοήθεια, θέλω να πάρω star drop, αλλά δεν είναι ο Spike. Μπρο, πρέπει να έχει τον τέτοιο του Spike. Μάξ έχει κάνει αυτήν. Ωραία είναι. Δεν καταλάβω πια μπρο. Πιου. Ο Colt. Επειδή είναι ελληνικά και το Brawl Stars δεν ξέρει ελληνικά, με έχει βάλει το όνομα. Βασικά το ID μου είναι Inviting Mature Son. Επειδή είμαι Έλληνας, έχω βάλει Γιώργο, το κανονικό μου όνομα.
Και όλοι τώρα ξέρω ότι με λένε Γιώργη. Αυτό το μπουλ δεν είναι μια σχημενιά. Βρήκα ένα άλλο του μπουλ. Τώρα δεν ξέρω που είναι. Τη Σκολέτ. Του Σπάι. Του Κρό που δεν τον έχω καν. Της Μέτ. Του Σπουρούτ. Της Πέννη. Του 8-bit. Δεν τον έχω κάνει αγαπημένο μου και δεν το έχω. Μα αυτή την ασθενειά έχω. Hey, not over. Λίγο πήγα Roblox να παίξω. Μετά χάζεψα λίγο στο YouTube. Εδώ μια βλακεία. Μετά δεν έγινε τίποτα. Τι να γίνει. Queen μπου. Τώρα τι κάνω εδώ πέρα. Περίμενε. Και πώς θα πούμε τη δίδυμα που λέγεται. Έχω έναν legendary brawler. Λοιπόν, να με βρίσω. Θέλω ένα νέο σπίτι για να χτίσω. Ένα ωραίο τραγούδι. Θα με βρίσω. Τον μπρο μου θα τον βρίσω. Ένα νέο σπίτι για να χτίσω. Εδώ. Ο Χιλέας, ναι. Ο Χιλέας 99, ο καλύτερος. Πρέπει να πάρω τον μπουλ. Τον έχω ήδη. Αλλά μπορώ να πάω να πούμε εδώ 1000 τέτοια για την άλλη. Όχι την άλλη. Έχω επιλέξει την άλλη την κανονική. Επειδή όμως ο Τζεν κάνει πάρα πολλά. Κάνει 1900. Επέλεξα την άλλη που κάνει 950. Δεν θα παίξω solo shadow.